τώρα στο πιο αντιπροσωπευτικό τραγούδι και χορό, εννοείται, του αηδονοχωρίου, «Ταϊ-Ταϊ», γνωστό στους κύκλους των χορευτικών συγκροτημάτων, αλλά και παράλληλα πολυπαθές. Από λίγα συγκροτήματα εκτελείται σωστά, ιδιαίτερα τα τοπικά. Τα άλλα άστα να πάει. Ό,τι τους καπνίσει προσθέτουν, αφαιρούν, παραποιούν, γιατί δεν έχουν ακούσει, φαίνεται καλά, τα λόγια ή δεν τα κατάλαβαν. Να φέρω και ένα παράδειγμα για αυτή την περίπτωση. Μεταδώσαμε μια χρονιά από εδώ, από την ΕΡΤ Κάλαντα, από όλες τις περιοχές. Και όπως είναι φυσικό, στην τηλεόραση δίνουμε και τον τίτλο του τραγουδιού από κάτω. Τα γράμματα που λέμε. Σε εκείνα της Πάτμου γράφαμε από κάτω. «Καλημέρα πάντες ο αδελφοί, Κάλαντα Πάτμου Δωδεκανήσου». Δεν το διάβασαν καλά κάποιοι περιεργαζόμενοι για την παράδοση και μας έστειλαν CD με Κάλαντα όπου της Πάτμου Δωδεκανήσου είχαν γίνει Κάλαντα Πατρών Πελοποννήσου. Προφανώς ήταν μικρή συσκευή και δεν φαινόταν καλά τα γράμματα. Έτσι και ο χορός «Ταϊ-Ταϊ» του αηδονοχωρίου, ο χαριτωμένος αυτός χορός, όπως θα διαπιστώσετε με το ωραιότατο ποιητικό του κείμενο, δεν φαντάζεστε πόσο έχει παραμορφωθεί από εκείνους που πρόχειρα τον παρουσιάζουν και τον τραγουδούν. Οι ντόπιοι, όπως μας είπαν, ούτε που τον αναγνωρίζουν. Ο χορός αυτός λοιπόν από παλιά εδώ στο Αηδονοχώρι έκλεινε το τριήμερο των εκδηλώσεων της Λαμπρής, την Τρίτη του Πάσχα. Είναι δετός, σταυρωτός. Μας χαροποιεί ιδιαίτερα το ότι στο σημερινό μας πρόγραμμα θα δώσουμε το σωστό και ολοκληρωμένο ποιητικό κείμενο του τραγουδιού και την αυθεντική του χορευτική εκτέλεση από ανθρώπους που τον έζησαν και μεγάλωσαν με αυτόν. Σας δίνω πρώτα την ισομετρία του πρώτου στίχου που απαιτεί η κατασκευή του τραγουδιού με τα επιφωνήματα. «Στις Αλεξάνδρας βρε το βουνό, κανείς δεν τα ανεβαίνει. Κι η κόρη που ταϊ-ταϊ μωρέ μπρος μωρέ βίτη την, κι η κόρη που τα ανέβαινε». Το μωρέ βίτη την εδώ πάει να πει μωρέ δείτε την. Το οδοντικό σύμφωνο έγινε, μετατράπηκε σε χιλικό. Μήπως και αυτό φτάνει στη μακρινή αρχαιότητα, στις διαφορές των διαλέκτων. Δάλαγχα, δάλασσα, η θάλασσα στη μακεδονική. Βέφυρα, η γέφυρα στη βιωτική. Καπάνι, η απίνη στη θεσσαλική. Βρόδον, το ρόδον στην νεολική. Απλά τα αναφέρω. Στις Αλεξάνδρας λοιπόν το βουνό κανείς δεν τα ανεβαίνει. Μόνο μια κόρη τα ανέβαινε πλέκοντας το γαϊτάνι. Πλέκοντας και αναπλέκοντας και ψιλοτραγουδώντας. Και ο Χρυσικός αγνάντευεν από το παραθύρι. «Αυτού σου στέλνω κόρη μου ένα σκαρδί μετάξι, να φτιάσεις μπόλκες 12 και 10 φουστανέλες. Και αν απομείνει τίποτα, φτιάσε μια σιρεβέτα και η σιρεβέτα να αγκαλεί να έχει 40 φούντες. Πάσα φούντα να κρέμεται, 10 και 20. Αυτού σου στέλνω Χρυσικέ ένα δραμάκι ασίμι, να φτιάσεις κούπα και σταυρό και δαχτυλίδι. Και αν σ' απομείνει τίποτα, φτιάσε και μια αραβώνα. Και η αραβώνα να αγκαλεί να έχει 40 βούλες, πουλιες δηλαδή. Να χαρούμε τη γνησιότητα τώρα σε όλο της το μεγαλείο.